Καλησπέρα σε ένα ακόμα βίντεο από John Diamond. Βρίσκομαι στο Αλκαζάρ, εδώ το αγαπημένο στη Λάρισα, για να κάνουμε ένα πιο μικρό βίντεο. Το βίντεο θα έχει τίτλο «Είναι τα CF Moto αξιόπιστα?» Πάμε να το δούμε. Αυτή τη μηχανή την έχω σχεδόν 14 μήνες. Συνήθως ο κόσμος σταματάει, την κοιτάει, είναι μια όμορφη μηχανή, χωμάτινη, υψηλή, έτσι επιβλητική. Και η πρώτη ερώτηση που μου κάνουν αφού τη δούνε είναι «ΟΚ, όμορφη μηχανή, όλα καλά, αλλά από αξιοπιστία τι γίνεται, κινέζικο δεν είναι?» Και αυτή είναι η ερώτηση κιόλας που αυτό το βίντεο προσδοκά να απαντήσει σήμερα. Τι γίνεται με τα κινέζικα? Και μάλλον για να είμαι πιο συγκεκριμένος, τι γίνεται με τα CF Moto, γιατί δεν μπορώ να μιλήσω για όλα τα κινέζικα και κανένας δεν μπορεί να μιλήσει για όλα τα κινέζικα ή για όλες τις μηχανές. Εγώ θα σας δώσω τη δικιά μου εμπειρία μέχρι τώρα, 14 μήνες, ζω καθημερινά με αυτή τη μηχανή, πάω στη δουλειά μου, κάνω ταξίδια, ανεβαίνω βουνά, πάω χώμα, άσφαλτο, οπότε θα σας δώσω τη δικιά μου εμπειρία όπως είναι ακριβώς. Όποιος ισχυριστεί ότι ξέρει τι θα βγάλει αυτό το μηχανάκι μετά από 100.000 χιλιόμετρα ή ένα οποιοδήποτε CF Moto ή ένα Honda ή ένα Zondes ή μια άλλη μάρκα, δεν το ξέρει. Ούτε εγώ το ξέρω. Αυτό που ξέρω είναι τι έχει συμβεί μέχρι τώρα. Σε 14 μήνες, και αυτή είναι η εμπειρία που θέλω να μοιραστώ μαζί σας. Λοιπόν, κεφάλαιο αξιοπιστία. Και τι σημαίνει αξιοπιστία για μένα? Δεν είναι μόνο αν θα βγάλει ο κινητήρας σε 150.000 χιλιόμετρα. Η αξιοπιστία για μένα είναι το εξής. Σηκώνομαι το πρωί, θέλω να παίρνει μπρος κάθε φορά η μηχανή, να δουλεύουν όλα τα ηλεκτρονικά συστήματα, να μην βγάζει μικροπροβλήματα και πρέπει συνέχεια να τρέχω στο συνεργείο, να μην βγάζει βλάβες στο καντράν, να έχω updates όταν χρειάζομαι, να έχω ένα service σε περίπτωση που το χρειαστώ άμεσα, να έχω ανταλλακτικά που χρειάζομαι άμεσα. Και στην Ελλάδα τουλάχιστον η CF Moto είναι υπερπλήρης από ανταλλακτικά, οπότε αυτό είναι κάτι που πρέπει να το έχουμε στο νου μας. Και γενικά ζώντας με αυτή τη μηχανή και ταξιδεύοντας με αυτή τη μηχανή, να μην έχω την αίσθηση υπάρχει περίπτωση να με αφήσει στο δρόμο. Για μένα αυτό είναι η αξιοπιστία, είναι σιγουριά και εμπιστοσύνη. Τι έχει συμβεί στη δικιά μου μηχανή μέχρι τώρα? Όταν πήρα τη μηχανή, είναι τα πρώτα χιλιόμετρα που τη στρώνουμε, έτσι, οι στροφές είναι χαμηλές, τα ξέρετε αυτά, δεν χρειάζεται να ζορίζουμε πολύ τον κινητήρα. Στα πρώτα 2.000 χιλιόμετρα νομίζω μου άναψε ένα error, το οποίο είναι πολύ συχνό στις μηχανές, έτσι μπορεί να είναι από το στρώσιμο της μηχανής κάτι να αναγνωρίζει ως λάθος. Με λίγα λόγια, σε 14 μήνες μόνο αυτό το error μου έβγαλε στην αρχή. Πήγα στην αντιπροσωπεία εδώ στο Δημήτρη του Καντιγιάννη, το έσβησε, κάναμε το update που χρειαζόταν και η μηχανή έκτοτε δεν έχει παρουσιάσει το παραμικρό. Έχω κάνει αρκετά ταξίδια, τα οποία μπορείτε να τα βλέπετε και στο κανάλι, στην Πίνδο, στη Λίμνη Κατή πάνω στον Όλυμπο, διάφορα βίντεο μπορείτε να μπείτε να τα δείτε. Μία φορά έχει πέσει και αυτό μπορείτε να το δείτε σε ένα επεισόδιο που έχω στην Λίμνη Κατή στον Όλυμπο. Επίσης θέλω να σας πω το εξής. Έρχονται και κάποια άλλα αξεσουάρ για τη μηχανή, θα τα δούμε σε επόμενα βίντεο. Η μηχανή αυτή είναι αγορασμένη με δικά μου χρήματα, οπότε ό,τι σας λέω είναι η δικιά μου εμπειρία. Δεν πληρώνομαι από τη CF Moto, δεν πληρώνομαι από καμία εταιρεία, οπότε αυτό που σας μεταφέρω είναι η δικιά μου προσωπική εμπειρία. Αν κάτι χαλάσει στη μηχανή αύριο ή στο επόμενο ταξίδι, να είστε σίγουροι ότι θα σας το πω ακριβώς όπως έγινε, θα το καταγράψουμε, γιατί πρέπει να τα λέμε όλα. Τι με ενοχλεί τώρα σε αυτή τη μηχανή? Γιατί εντάξει, δεν έχει βγάλει προβλήματα, με πάει παντού, αλλά δεν είναι τέλεια. Καμία μηχανή δεν είναι τέλεια. Πρώτο και κυριότερο, η ζέστη που βγάζει ο κινητήρας. Θα το έχετε δει και αλλού, το έχω πει και εγώ στα δικά μου βίντεο. Εδώ έχει, από εδώ και από εδώ έχει δύο τεράστιους ανεμιστήρες της Panasonic, αν δεν κάνω λάθος, οι οποίοι βγάζουν όλη τη ζέστη στα πόδια. Σε χώρες με θερμά κλίματα όπως η Ελλάδα, αυτό το καλοκαίρι γίνεται οριακά ανυπόφορο.
Και γίνεται ανυπόφορο όταν κολλείς την κίνηση, όταν είσαι κάπου που είσαι στον ήλιο, εκεί έχεις πρόβλημα πραγματικά. Τώρα στον ανοιχτό δρόμο δεν είναι αισθητό. Εντάξει, έχεις μια θερμότητα, αλλά δεν είναι κάτι που είναι αποτρεπτικό γενικότερα από το να χαρίσεις το ταξίδι σου. Άρα, νούμερο ένα λόγος που με ενοχλεί το 800 MTX είναι η ζέστη. Η ίδια ζέστη ακριβώς είναι και στο χιλιάρι και όπως σας είχα πει, εδώ υπάρχουν κάποια air deflectors λέγονται, μπορείτε να τα ψάξετε, τα έχω link κιόλας από κάτω στο βίντεο, τα οποία εκτρέπουν την ροή του αέρα από τα πόδια λίγο προς τα έξω. Αλλά δεν ξέρω κατά πόσο βοηθάει, δεν το έχω δοκιμάσει εγώ τουλάχιστον. Τώρα, κάτι άλλο που με ενοχλεί. Θα το διορθώσω βέβαια με έξτρα που έρχονται σύντομα στη μηχανή. Εγώ είμαι 2-1 και δυστυχώς οι ζελατίνες αυτές, αυτή είναι η ζελατίνα του 700 MT που έχω αλλάξει. Πάνω από 120-130 χιλιόμετρα υπάρχει στροβιλισμός, ειδικά και με το κράνος που έχω εγώ το Aerox το Commander 2 που έχει το γύσο μπροστά. Υπάρχει ένας στροβιλισμός στο κεφάλι ενοχλητικός, οπότε τα ταξίδια που αναγκαστικά πρέπει να πάω εθνική οδό και να τρέξω πολύ είναι κουραστικά. Δεν είναι σαν τα στριφτερά κομμάτια, έτσι. Σηκώνεται η ζελατίνα αρκετά πάνω, αλλά έχω παρατηρήσει ότι αν τη σηκώσω έχω περισσότερο στροβιλισμό από ό,τι πριν. Τώρα ένας αναβάτης πιο κοντός νομίζω δεν θα έχει τόσο πρόβλημα και αυτό αφορά το touring κομμάτι της μηχανής. Το χωμάτινο κομμάτι της μηχανής με καλύπτει πλήρως, δεν έχω κανένα πρόβλημα, τίποτα. Στο touring υπάρχει cruise control, υπάρχει το quick shifter, αλλά ένα αρνητικό είναι ο άνεμος, ο στροβιλισμός. Ένα δεύτερο αρνητικό που έχει βελτιωθεί κάπως, αλλά συνεχίζει να είναι λίγο προβληματικό, είναι οι χαμηλές στροφές του και τα σκοτσαρίσματα που κάνει όταν είσαι με χιλιόμετρα γύρω στα 18, 20, 22 χιλιόμετρα εκεί. Εκεί θέλει να δουλέψεις αρκετά το συμπλέκτη γιατί έχει αυτά τα σκορτσαρίσματα συνέχεια στις χαμηλές. Κάποια updates της CF Moto το έλυσαν σε κάποιο βαθμό αυτό, αλλά πάλι είναι αισθητό, έτσι, δεν έχει λυθεί ακόμα σε καμία περίπτωση και το ίδιο παρατήρησα και στο 1000 MTX. Από το test ride που έκανα μπορείτε και αυτό να το δείτε στο κανάλι. Άρα έχουμε θερμοκρασία και σκορτσαρίσματα στις χαμηλές ταχύτητες. Αυτά είναι τα δύο προβλήματα που θα μπορούσα να πω. Κατά τα άλλα το μηχανάκι δεν με έχει προβληματίσει πουθενά, έτσι. Έχει μεγάλο ντεπόζιτο, χαμηλά κέντρο βάρους, ταξιδεύεις αρκετά, οπότε αυτά τα δύο αρνητικά είναι εκεί που κάνω το focus. Επίσης να σας πω ότι είναι δύο διαφορετικά πράγματα η ενόχληση και η βλάβη. Βλάβη το μηχανάκι δεν μου έχει βγάλει καμία. Ενόχληση, σας είπα, είναι πολύ σημαντικό να τα ξεχωρίσουμε αυτά τα δύο. Άρα ενόχληση από τον αέρα, ενόχληση από τα σκορτσαρίσματα, αλλά βλάβη δεν είναι. Στο σημείο αυτό θέλω να σας πω το εξής. Αν έχετε δει άλλα βίντεο ή αν σας αρέσει αυτό το βίντεο και θέλετε να βλέπετε ταξίδια στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, reviews από μηχανές, από CF Moto αλλά και από άλλες εταιρείες, το δωρεάν και εύκολο πράγμα που μπορείτε να κάνετε για να στηρίξετε αυτό το κανάλι είναι ένα subscribe και ένα like, βοηθάει πάρα πολύ τον αλγόριθμο και εμένα προσωπικά να συνεχίσω να κάνω αυτό το χόμπι που κάνω και να σας μεταφέρω την εμπειρία μου από τα ταξίδια που κάνω, αυτά που βλέπω στο δρόμο και να τα μοιραζόμαστε όλοι μαζί. Οπότε σας ευχαριστώ για τη στήριξη μέχρι τώρα. Η ερώτηση που ακούω πολύ συχνά, όπως σας είπα και στην αρχή, είναι «ΟΚ, όλα αυτά, αλλά είναι κινέζικο. Τι γίνεται με τα κινέζικα?» Και η γνώμη μου είναι ότι αυτή είναι μια υπεραπλούστευση, έτσι, γιατί δεν ρωτάει κανένας τι γίνεται με όλα τα ευρωπαϊκά μηχανάκια ή τι γίνεται με όλα τα ιαπωνέζικα μηχανάκια. Οπότε εκεί που πρέπει να κάνουμε focus είναι τι γίνεται με τον κάθε κατασκευαστή, άσχετα αν είναι στην Κίνα ή αν είναι στη Γερμανία ή αν είναι στην Ιαπωνία. Άρα πρέπει πιο πολύ focus να κάνουμε στο κατασκευαστή και στο εργοστάσιο και όχι στη χώρα προέλευσης. Δεν αγοράζουμε διαβατήριο με τη μηχανή, αγοράζουμε κατασκευαστή, εργοστάσιο και τεχνογνωσία. Αυτό έχει σημασία. Η ιστορία αυτή με την καινούρια χώρα που μπαίνει στην αγορά με τις μοτοσικλέτες έχει ξανασυμβεί, έτσι. Οι παλιοί θυμάστε όταν ήρθαν οι Ιάπωνες πρώτη φορά στην αγορά, αντιμετωπίστηκαν με καχυποψία, ήρθαν έτσι να αναταράξουν λίγο την αμερικάνικη αγορά που ήταν μονοπόλιο στις μηχανές και το ίδιο νομίζω γίνεται και τώρα, έτσι. Και τότε τα ιαπωνικά δεν ξέραμε τι γίνεται, αλλά είδατε ότι
όχι μόνο ήρθαν, αλλά κατέκτησαν και την παγκόσμια αγορά. Δεν λέω ότι θα γίνει το ίδιο με την Κίνα, αν και είναι πάρα πολύ πιθανό, αλλά σίγουρα δεν πρέπει να αντιμετωπίζουμε κατευθείαν με καχυποψία, αλλά να δούμε καθαρά και ορθολογικά τι μας προσφέρει ο ένας κατασκευαστής και τι μας προσφέρει ο άλλος. Μπορώ να πάρω, ας πούμε, ένα Honda με αρχική τιμή 17.000 και να πάρω ένα CF Moto, αυτό που έχει τώρα, ας πούμε, νομίζω 8.600, 8.500, έτσι, και να κάνω την εξής πολύ απλή ερώτηση. Είναι το Honda 2 φορές καλύτερο από αυτό εδώ το μηχανάκι? Η σίγουρη απάντηση που έχω ζώντας 14 μήνες με αυτό εδώ είναι όχι. Δεν είναι 2 φορές καλύτερο αυτό το μηχανάκι για να δικαιολογεί τη διπλάσια τιμή. Και αν θυμάστε λίγο και όταν είχαν έρθει τα κινέζικα αυτοκίνητα στην αγορά τι είχε γίνει. Στην αρχή το Hyundai ήταν, ας πούμε, ανέκδοτο. Τώρα αν πας να πάρεις ένα Hyundai Tucson καινούριο, ένα Kia Sportage ή τέτοιες μάρκες, βλέπεις ότι όχι μόνο έχουν μπει στην αγορά, είναι και κυριαρχούν σε πάρα πολλές κατηγορίες, έτσι. Οπότε ας δώσουμε και σε αυτά μια ευκαιρία και να φύγουμε λίγο από τη μάρκα, μόνο για τη μάρκα. Έτσι, αν είναι κάτι που μας αρέσει, προφανώς θα πάμε και σε GS και σε Africa Twin. Μιλάμε για τα κινέζικα και τη σχέση ποιότητας τιμής, αυτά που δίνουν σε σχέση με αυτά που κοστίζουν. Επίσης να σας πω ότι η αγορά έχει αλλάξει παγκοσμίως στη μηχανή. Παλιότερα μια Ιαπωνέζικη μηχανή ήταν εξ ολοκλήρου φτιαγμένη στην Ιαπωνία, μια Αμερικάνικη μηχανή εξ ολοκλήρου φτιαγμένη στην Αμερική. Τώρα υπάρχει μια παγκοσμιοποίηση σε όλα τα πράγματα και αυτό ισχύει και για τις μηχανές. Αυτό το μηχανάκι, ας πούμε, έχει Bosch ηλεκτρονικά, έχει Panasonic ανεμιστήρες. Τι θέλω να πω με αυτό, ότι KTM, ας πούμε, αρκετούς κινητήρες της έφτιαχνε η CF Moto στην Κίνα. Τι αγοράζω, διαβατήριο αυστριακό ή κινέζικο μοτέρ? Θέλω να πω ότι δεν είναι πλέον τόσο απόλυτα όλα τα πράγματα. Έχει ανακατευθεί η τράπουλα, έχει ανακατευθεί η αγορά. Τα εργοστάσια τα μεγάλα κάνουν outsource δουλειές και εξαρτήματα σε άλλα μέρη του κόσμου. Ένα μεγάλο παράδειγμα, ας πούμε, είναι η Ινδία και η Royal Enfield. Έτσι, το Himalayan, ας πούμε, που είναι best seller και είναι σκυλί μηχανάκι πραγματικά. Είναι ένα βρετανικό brand που από τη δεκαετία του 50 κατασκευάζεται στην Ινδία και έχουμε δει πού έχει πάει η εταιρεία και σε τι αξιοπιστία έχει φτάσει. Άρα θέλω να πω ότι όλα είναι έτσι ανακατεμένα πλέον στην αγορά. Μπορεί να αγοράσουμε ένα κινέζικο μηχανάκι με γερμανικά ηλεκτρονικά, μπορούμε να αγοράσουμε ένα ιαπωνέζικο μηχανάκι με κινέζικα ηλεκτρονικά, οι αναρτήσεις μπορεί να είναι ισπανικές, τα φρένα να είναι γερμανικά. Θέλω να πω, πρέπει να δούμε τον κατασκευαστή και overall τι σου προσφέρει στα λεφτά που στο δίνει. Αυτό είναι το βασικό. Λοιπόν, απ' την άλλη βέβαια, έτσι, ο χρόνος μετράει σε όλα τα πράγματα. Οι Ιάπωνες έχουν αποδείξει πλέον εδώ και πάρα πολλά χρόνια ότι φτιάχνουν γερά και αξιόπιστα μηχανάκια. Οι Αμερικάνοι το ίδιο. Και δεν μπορώ να σας πω ότι η CF αυτή τη στιγμή έχει αποδείξει σε βάθος χρόνου την αξία της. Έτσι. Έχει ένα πάρα πολύ καλό ξεκίνημα. Έχει γεμίσει τα ελληνικά βουνά τουλάχιστον με νέα παιδιά με το 4,5 και αυτό είναι πάρα πολύ θετικό, αλλά η ιστορία θα δείξει. Έτσι. Και τουλάχιστον όσο είναι στην κατοχή μου αυτή η μηχανή, εγώ όπως είπα και πριν θα μοιράζομαι και τα καλά αλλά και τα αρνητικά. Οτιδήποτε βγάλει το παραμικρό πρόβλημα η μηχανή θα είστε οι πρώτοι που θα το μάθετε. Βασικά πρώτα το συνεργείο και μετά εσείς, έτσι, για να μην κάνω και υπερβολές. Οπότε ναι, η ιστορία συνεχίζεται, θα δούμε πώς θα τα πάει η CF Moto. Εύχομαι να τα πάει καλά, όχι γιατί έχω CF Moto, γιατί θέλω λίγο η αγορά να ανακατευθεί και να καταλάβουν και άλλα εργοστάσια ότι δεν μπορεί ένα μηχανάκι στη βασική του έκδοση να ξεκινάει από 17 και 20.000 ευρώ. Όσο έχει ένα αυτοκίνητο με 5 θέσεις, περισσότερα ηλεκτρονικά συστήματα, αερόσακους και 1.002. Έτσι. Γιατί κακά τα ψέματα, αν μπορούν οι Κινέζοι να το κάνουν έτσι και να βγάλουν κέρδος, μπορούν και άλλα εργοστάσια να το κάνουν αυτό. Γιατί όπως ξαναείπα, δεν κατασκευάζονται όλα στην Ιαπωνία ή όλα στην Αμερική ή όλα στην Κίνα. Λοιπόν, value for money η CF Moto. Οκ. Η αλήθεια είναι ότι για τα χρήματα που έδωσα, βέβαια εγώ την πήρα από τους πρώτους και την πλήρωσα 9.600 με την πρώτη τιμή και χωρίς το τριβάλιτσο, δεν έχει σημασία. Τι αγόρασα με αυτά τα λεφτά τώρα? Έτσι, πήρα μια μηχανή η οποία καλύπτει τις περισσότερες, αν όχι όλες τις δικές μου ανάγκες, δηλαδή πάω στο χώμα πολύ άνετα.
Μέσα στην πόλη κινούμαι ευέλικτα. Ταξιδεύω στην εθνική με cruise control και με σχετική άνεση. Ξαναλέω σχετική γιατί δεν είναι touring μηχανή, ούτε αυστηρά χωμάτινη μηχανή. Είναι ένα mix. Τα κάνει όλα καλά, αλλά τίποτα τέλεια. Έτσι, για να τα λέμε όλα. Με μια τεράστια οθόνη που μου δίνει όλες τις πληροφορίες. Και overall, τα λεφτά που έδωσα σε σχέση με αυτά που πήρα, νομίζω δύσκολα μπορείς να αγνοήσεις τη CF Moto στο κομμάτι αυτό. Στο κομμάτι value for money. Υπάρχουν και άλλες κινέζικες εταιρείες, αλλά θεωρώ ότι η CF είναι η πιο premium από τις κινέζικες εταιρείες μέχρι τώρα. Λοιπόν, άρα για να συνοψίσουμε τα άλλα, η δικιά μου απάντηση ποια είναι για τα CF Moto? Είναι αξιόπιστα τα CF Moto? Η απάντηση είναι δεν ξέρουμε ακόμα. Δεν ξέρουμε αν είναι αξιόπιστα τα CF Moto στον ίδιο βαθμό που ξέρουμε ότι είναι μια ιαπωνέζικη μοτοσυκλέτα. Αλλά τι ξέρουμε σίγουρα? Ξέρουμε ότι έχει ένα πολύ καλό εργοστάσιο, έχει τεχνογνωσία, εξελίσσεται συνέχεια, κερδίζει αγώνες, βγαίνει πολύ μπροστά σε πολλές κατηγορίες από τις πωλήσεις, έχει στήσει ένα τεράστιο δίκτυο με ανταλλακτικά σε όλη την Ευρώπη πολύ γρήγορα και η πορεία θα μας δείξει. Τα πρώτα σημάδια όμως τώρα είναι πάνω από ενθαρρυντικά, έτσι. Η ποιότητα κατασκευής, αν κάποιος δεν ήξερε τα δύο μοντέλα και κρύβαμε τα σήματα εδώ και σου έλεγα είναι Honda ή είναι CF Moto, δεν θα μπορούσε να καταλάβεις από την ποιότητα κατασκευής, έτσι. Το χιλιάρι που βγήκε τώρα είναι ακόμα πιο premium μοντέλο με Brembo φρένα και τα υπόλοιπα. Μπείτε να δείτε λίγο και στο κανάλι για το 1000 MTX. Αλλά η απάντηση είναι ναι, αλλά είναι αξιόπιστα, αλλά ακόμα δεν ξέρουμε. Δηλαδή 100% δεν μπορούμε να πούμε γιατί μόνο ο χρόνος θα δείξει. Λοιπόν, και με αυτά φτάσαμε στο τέλος αυτού του σύντομου βίντεο. Ό,τι απορίες έχετε μπορείτε στα σχόλια να γράψετε και με χαρά θα σας απαντήσω. Υπάρχει και ένα βίντεο στο κανάλι μου που έχω τον Δημήτρη τον Κατηγιάννη πάλι στο Αλκαζάρ και βάζουμε δίπλα-δίπλα το 800 MTX και το 1000 MTX και τα συγκρίνουμε. Ο Δημήτρης είναι πολύ έμπειρος μηχανικός, μας απαντάει και σε πιο εξειδικευμένα πράγματα. Εγώ ήθελα να μοιραστώ την εμπειρία μου μέχρι τώρα με αυτή τη μηχανή και να σας πω ότι έρχονται και άλλα βίντεο. Αυτή τη στιγμή δουλεύω στο edit και το δεύτερο διήμερο στην Πίνδο. Πήγα πάλι με το φίλο μου τον Σοκράτη στην άλλη πλευρά της Πίνδου, στο Πάπιγκο. Δεν λέω πολλά, θα τα δείτε στο βίντεο. Οπότε ναι, κλείνει και αυτό το βίντεο. Οτιδήποτε άλλο παρουσιαστεί από το μηχανάκι ή γίνει κάτι άλλο, θα είμαστε εδώ για να το μοιραστώ μαζί σας. Μέχρι το επόμενο, γεια χαρά! Η ιστορία αυτή με τις χώρες προέλευσης και τους καινούριους κατασκευαστές από κάποια χώρα έχει ξανασυμβεί. Θυμάστε πολύ καλά ότι με αυτό δεν δουλεύουμε. Έλα Ιωάννη. Έλα. Όχι, όχι, κάνουμε το γύρισμα εδώ με τον Γιάννη απέναντι από το Συντριβάνι είμαι στο γκολφ απέναντι.